εθελοντισμός. Έχω κάνει ένα μικρό αφιέρωμα από την πρώτη έως την τελευταία μέρα. Πώς ήταν, πώς το βίωσα και έγινε και λίγο επίτηδες να μιλήσει ο Άννα, να πει το ελληνικό τοπίο, να παρουσιάσει το ελληνικό τοπίο, έτσι ώστε εγώ να πω το τοπίο του εξωτερικού ή τέλος πάντων το αγγλικό τοπίο. Είχα την τιμή και τη χαρά να είμαι εθελόντρια σε αυτό το φανταστικό μουσείο, το οποίο ιδρύθηκε το 1852. Θεωρείται το μεγαλύτερο μουσείο εφαρμοσμένων διακοσμητικών τεχνών, σχεδιασμού και γλυπτικής στον κόσμο. Έχει μία μόνιμη συλλογή, μόνιμη, παρακαλώ, 2,27 εκατομμύρια εκθέματα. Όταν πρωτοβήκα μέσα και ρώτησα, λέω πόσα χιλιόμετρα είναι το, δηλαδή πόσο... 11 μίλια μου είχαν πει, το οποίο είναι 18 χιλιόμετρα εάν το περπατήσει κανείς σε μία ευθεία γραμμή. Σήμερα έχουν προσθεθεί γύρω στα 5 χιλιόμετρα ή 6 ακόμα, γιατί έχει και νέα επέκταση στο μουσείο, δηλαδή από το 17 και μετά. Ο αριθμός των υπαλλήλων είναι 800 και πρώτη απάντηση στην Ιωάννα, είχε και ομάδα πρώτων βοηθειών. Αν για οποιοδήποτε λόγο κάτι συνέβαινε, ήταν 3 άνθρωποι εκεί, είχαν βάρδιες. Εμένα προσωπικά μου χρειάστηκε κάποια στιγμή και έσπευσα. Τώρα για τους επισκέπτες είναι 5 εκατομμύρια. Τώρα είμαι εδώ, είμαι στο ελληνικό, μιλάω σε ένα μουσείο που θεωρητικά είναι μικρό, σε κλίμακα όμως δεν θεωρείται μικρό. Το V&A είναι από τα μουσεία που λέει κανείς είναι μεγάλο και σε κλίμακα ακόμα είναι μεγάλο μουσείο. Τώρα απλά σας δείχνω μια φωτογραφία από το διάδρομο που είναι ο γλυπτός, τα γλυπτά ας πούμε. Ένα κομμάτι από το μουσείο, δυστυχώς είχα άλλη μία η οποία χάθηκε. Και ξεκινάμε για τους εθελοντές. Όταν αποφάσισα ότι θα ήθελα να εργαστώ σε ένα μουσείο και έψαχνα τα διάφορα site τύπου καριέρα που έχουμε στην Ελλάδα, στις δουλειές για μουσεία, ξέρω εγώ, σε μουσεία, έλεγε και εθελοντής σε μουσείο. Κάτι το οποίο εκείνη τη στιγμή το 2015 ήταν πρωτοφανές για μένα, δηλαδή εντελώς πρωτοφανές. Και λέω θα δοκιμάσω, θα στείλω αίτηση, ξέρω εγώ, το βιογραφικό μου και αυτά. Ζητούσαν συστατικές επιστόλες και τα λοιπά και κατά πάσα πιθανότητα όλοι οι εθελοντές που κάνανε αίτηση, τώρα φαντάζομαι αν κάποιοι δεν είχαν, ξέρω εγώ, τελειώσει το σχολείο, μπορεί και να μην τους παίρνανε, αλλά τη συνέντευξη θα την παίρνανε, τη δικαιούνταν. Και θεωρώ και αυτό δεύτερη απάντηση στην Ιωάννα, διότι γιατί να μην έχεις ευκαιρία για συνέντευξη εφόσον έχεις προσόντα. Κάτι το οποίο στην Ελλάδα το ξέρετε όλοι, το ξέρουμε όλοι, δεν γίνεται. Συνήθως έρχεσαι με τη συστατική του χ πολιτικού ή του ψ πολιτικού και πας, περνάς όλη τη σειρά και παίρνεις το γραφείο και τελείωσε. Λοιπόν, και ούτε κανείς απολύει, ούτε κανείς κάνει. Το λέω από την πίκρα μου, γιατί αυτό γίνεται συνέχεια και το ακούω και από φίλους και από γνωστούς κλπ. Και το έχω ζήσει κι εγώ βέβαια. Λοιπόν, στη συνέντευξη λοιπόν σε ρωτάνε, ελέγχουν ότι όντως εσύ λες, εγώ δουλεύω στην πολυεθνική τάδε. Το ελέγχουν, θα πάρουν τηλέφωνο, θα στείλουν email, κάπως το διασταυρώσουν. Αλλιώς δεν θα πας εκεί να αρχίσεις να του λες παραμύθια. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που ζητάγανε στο συγκεκριμένο μουσείο ήταν να μάθουν γιατί θέλεις να είσαι εκεί. Θεωρώ ότι ήταν η σημαντικότερη ερώτηση που είχε σημασία για αυτούς. Όταν έδειχνες ότι έχεις λαχτάρα και πραγματικά ανάγκη να είσαι εκεί, ακόμα και ας μην πληρώνεσαι, θεωρώ ότι αυτό ήταν γρηγορόσιμο, να το πούμε έτσι, να το καταλάβετε στα ελληνικά.
όταν τελείωσε η δική μου συνέντευξη, είχαν εκείνη τη στιγμή μια περιοδική έκθεση με νηφικά εποχής, ας πούμε, και τη ζήτησα να δω την έκθεση. Και μου λέει βεβαίως, με συνόδευσε η Κατερίνα, τότε δεν ήξερα ακόμα ποια ήταν, η Κατερίνα με συνόδευσε κάτω, είδα την έκθεση και μέσα σε περίπου 3 μέρες μου απάντησε ότι έγινα δεκτή. Τώρα έγινα δεκτή γιατί ζήτησα να δω την έκθεση ή επειδή μάλλον έδειξα υπερβάλλοντα ζήλο για το τι γίνεται στο μουσείο, για το πόσο πολύ αγαπώ εγώ τα μουσεία και για το ότι σε εισαγωγικά απορρίφθηκα από τη χώρα μου, τρίτη απάντηση Ιωάννα, αλλά να ένα μουσείο που ανοίγει τις πόρτες. Τέλος πάντων πέρασε όλη η διαδικασία αυτή, ήρθε το email και λένε Induction Day. Induction Day είναι, ας πούμε, η προκαταρκτική μέρα. Δεν είναι η μέρα που πας για δουλειά. Στην πρώτη μέρα λοιπόν αυτή γνωριστήκαμε και με άλλα παιδιά, τα οποία δεν θα ήμασταν μαζί σε βάρδια, αλλά γνωριστήκαμε παρόλα αυτά. Ο πρώτος κανόνας και απαράβατος ήταν να μάθουμε τους όρους health and safety. Δηλαδή, αν συμβεί κάτι, από πού θα φύγεις από το μουσείο. Ένα μουσείο 11 χιλιόμετρα. Αν βρίσκεσαι στον 6ο όροφο, έχει σκάλα, ξέρω εγώ, διαφυγής. Πού είναι οι ανεμιστήρες, πού είναι οι πυροσβεστήρες. Εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά, αυτό ήταν φοβερό σοκ προσωπικά για μένα, γιατί λέω, σκεφτόμουν, ας πούμε, στην Ελλάδα, τι έχουμε από όλα αυτά, τίποτα. Μας δώσανε και ένα χάρτη έτσι ώστε σιγά σιγά να εξοικειωθούμε, διότι το μουσείο ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Και βέβαια εκδόθηκε και η κάρτα εργασίας. Αυτό είναι το σήμα που φόραγα, το οποίο είναι μαγνητικό και κολλούσε εδώ. Πάντα με εργονομία, σημειώνοντας και τη σημαία, έτσι ώστε να ξέρουν ότι μιλάς ελληνικά. Και ελληνικά, μάλλον. Και η επόμενη έκπληξη ήταν η σύμβαση. Γιατί μίλησε η Ιωάννα ότι δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο. Πολύ σωστά. Δεν υπάρχει εδώ. Και είναι κρίμα. Λοιπόν, δεν ήταν κάτι φοβερό. Δεν καμιά σύμβαση, δεν ξέρω, δεν έχω δουλέψει στο δημόσιο, καμιά σύμβαση 50 σελίδες ας πούμε. 2 σελίδες ήταν. Η οποία τι έλεγε, ότι εγώ, ο εθελοντής, πώς το λένε, υπόσχομαι, να το πω έτσι, ότι θα έρχομαι κάθε Κυριακή, τόσες ώρες, ότι το μουσείο θα μου παρέχει, ξέρω εγώ, ασφάλεια, ότι θα έχω αυτούς τους διασώστες, ας πούμε, στη διάθεσή μου, ότι πρέπει να σέβομαι τους κανόνες, το ωράριο, τους ανωτέρους μου, αυτό. Και το τελευταίο, θεωρώ ότι είναι σημαντικό και αυτό, ότι αν προκύψει κάποιο είδους πνευματικής εργασίας, δηλαδή πες ότι γράφει κανείς, όπως η Ιωάννα έκανε τα εκπαιδευτικά προγράμματα, ότι αυτά τα προγράμματα δεν θα μπορεί να διεκδικήσει ο εθελοντής τα πνευματικά δικαιώματα. Το οποίο είναι και σωστό και λάθος κατ' εμένα, αλλά εν πάση περιπτώσει υπήρχε αυτό. Ούτε καν διάβασα εγώ. Το επέγραψα εκεί, το έστειλα. Ήθελα τόσο πολύ να πάω να πιάσω δουλειά, που όμως υπήρχε. Και τώρα στην έρευνα που έκανα τη βρήκα. Δηλαδή υπήρχε αυτό το χαρτί, καλώς το θυμόμουν. Τώρα εντάξει, θυμήθηκα και τι έγραφε. Δεν το είχα διαβάσει. Λοιπόν, πρώτη μέρα στο μουσείο, στάθηκα στην ουσία, είχα πάρει αυτό το χάρτη στο χέρι και στάθηκα ακριβώς εδώ. Εδώ είναι η ρεσεψιόν, ας πούμε, του μουσείου, πίσω είναι το σοκ και στάθηκα ακριβώς εδώ. Και θυμάμαι μόλις άνοιξε η πόρτα το πρωί και μπήκε ο κόσμος μέσα, δάκρυσα. Δάκρυσα γιατί ένα όνειρο είχε γίνει πραγματικότητα. Ζούσα το όνειρο εκείνη τη στιγμή. Οικονομίες, ναι. Μια πολυπολιτισμικότητα ήταν διάχυτη. Έτυχε στη δική μου βάρδια, δηλαδή είχα μια κοπέλα η οποία ήταν από την Αφρική, άλλη μια κοπέλα που ήταν από την Πολωνία, άλλη μια κοπέλα που ήταν Βρετανίδα.
άλλη μία που ήταν από τον Καναδά. Ήταν μια... Δηλαδή αυτή η πρώτη μέρα ήταν μια απίστευτη... μια αποκάλυψη, για μένα. Και ποια ήταν η πρώτη και βασική δουλειά που έπρεπε να κάνει ο εθελοντής? Για να το πω πολύ απλά. Όταν άνοιγε η πόρτα και έμπαινε ένας άνθρωπος, έπρεπε να πεις καλημέρα, έπρεπε να πεις hello, με χαμόγελο. Αυτή ήταν η δουλειά. Η πρώτη και κύρια και βασική δουλειά ήταν αυτή. Γιατί αν ο άλλος έρθει πρώτη φορά στο μουσείο και σε δει μαγκούφι και σε δει μουτζούφλι, δεν θα ξανάρθει. Δηλαδή αυτό το κατέληξαν οι άνθρωποι και το βάλανε στην πολιτική τους αυτό μετά από έρευνα, χρόνο. Δεν το φτιάχνει για τη διάθεση. Ναι, ακριβώς. Είναι αυτό που λένε στο marketing returning customer. Είναι ο πελάτης που επιστρέφει. Λοιπόν, αυτός ο πελάτης που θα συναντήσει εμένα, την Ιωάννα, δεν ξέρω εγώ, τον Βασίλη και θα χαμογελάει, είναι 95% σίγουρο ότι θα επιστρέψει στο μουσείο. Και θα επιστρέψει, θα αγοράσει εισιτήριο ή θα αγοράσει κάτι από το μαγαζί ή δεν ξέρω εγώ ό,τι άλλο μπορεί να κάνει κανείς σε αυτό το φανταστικό μουσείο. Τώρα τα πλεονεκτήματα, κάτι το οποίο το άκουσα και πριν από την Ιωάννα, το ήξερα όμως, ότι δεν σου παραχωρούν, εγώ δεν λέω να σου δώσει άλλο τα ειστήρια, ούτε να σου αγοράσει καινούριο κουστούμι. Έτσι. Κανείς δεν το απαιτεί αυτό. Αλλά είχαμε ελεύθερη είσοδο με αυτό το πάσο του εθελοντή που φοράγαμε κάθε φορά, είχαμε ελεύθερη είσοδο στα μουσεία της Αγγλίας και σε κάποια στο εξωτερικό, π.χ. στο Λούβρο, ας πούμε. Είχαμε ελεύθερη είσοδο σε όλες τις περιοδικές εκθέσεις του DNA, οι οποίες εκθέσεις κοστίζανε από 20 έως 30 λίρες, που δεν είναι διόλου καταφθορώνει το ποσό. Και επίσης αυτές οι εκθέσεις ήταν η μία καλύτερη από την άλλη. Δηλαδή ζήσαμε στισίματα εκθέσεων, τα οποία πώς να πω τώρα, κάνανε καινούριο εγκέφαλο. Σου ανοίγουν τους ορίζοντες. Ναι, ακριβώς. Έβλεπες τα χρώματα, τα υφάσματα, τα κουστούμια αυτά που είχαν φέρει. Αυτή του Alexander McQueen ήταν η έκθεση της εκατονταετίας. Και έτυχε να βρίσκομαι εκεί. Ήταν μια μοναδική εμπειρία. Επίσης, ένα ακόμα πλεονέκτημα είναι ότι έχεις μεγάλες επιπτώσεις στους χώρους του μουσείου. Τι σημαίνει αυτό? Έχει ένα φανταστικό εστιατόριο, καφετέρια. Επίσης, ως εθελοντές δικαιούμασταν να πάμε και στο εσωτερικό μαγειρίο, να το πούμε έτσι, το οποίο δεν ήταν μαγειρίο, και μπορούσες να φας με 1-2 λίρες, όπως αντίστοιχα το κάνανε και οι εργαζόμενοι. Αυτό είναι, δηλαδή πήγαινες εκεί κι όλος δεν ήξερε ποιος είσαι, νόμιζε ότι είσαι συνάδελφος ή νόμιζε ότι είσαι διευθυντής του, ξέρω εγώ. Δηλαδή δεν υπήρχε, αυτό ήθελα πάρα πολύ να το πω, δεν υπήρχε ιεραρχία, μάλλον υπήρχε, αλλά και δεν υπήρχε. Θα μπορούσε να πιάσει κουβέντα με τον άλλο και να είναι ο διευθυντής των συλλογών. So what? Και επίσης, επειδή είπε και για τη στολή η Ιωάννα, δεν είχαμε εμείς υποχρεωτική στολή. Αρκεί να φροντίζαμε κάπως να είμαστε ευπρεπείς. Ένα καθαρό πουκάμισο και ένα καθαρό παντελόνι. Και το πάσο μας βέβαια, αυτό ήταν υποχρεωτικό. Τώρα, η αναγκαιότητα, γιατί πρέπει να... ή τέλος πάντων, εγώ λίγο πολύ μιλάω για το DNA, για το Victorian Albert. Καταλήξανε αυτοί οι άνθρωποι ότι εάν, όπως το είπα και πριν, ότι αν υποδεχθεί τον κόσμο με χαμόγελο, το οποίο όμως χαμόγελο εγώ το είχα, γιατί πήγαινα μια φορά τη βδομάδα εκεί, για 4 ώρες. Και ήμουνα υπερχαρούμενη, ήθελα να αγκαλιάσω, να φιλήσω όλο τον κόσμο. Οπότε αυτό έρχεται να προσθεθεί στον υπάλληλο, ο οποίος ξέρει να κάνει καλά τη δουλειά του, ξέρει να κόψει εισιτήρια, ξέρει να παρατηρεί, ας πούμε, αν κάποιος κλέψει ή αν κάποιος... Αλλά δεν έχει, εγώ δηλαδή προσωπικά δεν είχα καμία τέτοια ευθύνη. Είχα μόνο την ευθύνη να μπουν και να φύγουν οι άνθρωποι χαρούμενοι. Και αυτό ανήκει στην πολιτική του μουσείου. Ότι
το πρώτο πρόσωπο που θα δει ο επισκέπτης θα είναι εθελοντής. Έτσι λοιπόν κατασκηνώναμε στις 3 εισόδους του μουσείου. Εγώ μετά επειδή επέδειξα φοβερή διαγωγή, βρέθηκα στην κεντρική, αν θυμάστε την έδειξα πριν, στην κεντρική ρεσεψιόν, όπου κατέφθαναν διάφορα ζητήματα, ο ένας έχασε το παιδί του κάποια στιγμή, ο άλλος ήθελε φυλάδιο γιατί δεν ήξερε τη γλώσσα και ήθελε άλλη γλώσσα και ούτω καθεξής. Και έμαθα πάρα πολλά πράγματα και το πώς να διοικείς λίγο την ομάδα. Με έκανε ο Έμερικ σαν υπαρχηγό του, να το πούμε έτσι. Ναι, εντάξει. Και για το μουσείο τώρα. Δηλαδή, εγώ κουβέντιασα με πάρα πολλούς ανθρώπους εκεί. Και με τις βάρδιες μου και με άλλους. Όλα τα παιδιά είχαν προσόντα. Πολλά προσόντα. Και όμως ήταν εκεί. Κάνανε μία άλλη δουλειά και παράλληλα ερχόντουσαν για την Κυριακή, ερχόντουσαν για το Σάββατο. Ερχόντουσαν οποιαδήποτε ώρα και μέρα ήταν πιο βολική για αυτούς να έρθουν. Επίσης ήταν δεσμευτική ημέρα, δηλαδή εφόσον έλεγες εγώ θα δουλέψω Κυριακή, θα έπρεπε να πας Κυριακή. Δημιουργείται και ένα είδος δεσίματος στην ομάδα, η οποία πηγαίνει μετά από Κυριακή σε Κυριακή και όλο και καλύτερα. Και ερχόμαστε και στο μελλοντικό που είπε η Ιωάννα, όπου στο μουσείο, σε αυτό το μουσείο τέλος πάντων όσοι εργάζονται είναι τυχεροί με την έννοια ότι εγώ είμαι εδώ 2 χρόνια και ξέρω εγώ αποφάσισα ότι θέλω να πάω να κάνω σκι, ξέρω εγώ. Λοιπόν, φεύγει, παραιτείται. Υπάρχει λοιπόν μεγάλος κύκλος παραίτησης και πρόσληψης και έτσι ο εθελοντής γίνεται αμέσως, ειδικά όσο πιο πολύ καιρό έχει κάτσει και όσο πιο πολλά έχει μάθει, θεωρείται περιζήτητος πια. Αλλά είναι σημαντικό αυτό. Αν δεν υπήρχε ο κόσμος να φεύγει και να ανακυκλώνεται, σίγουρα αυτό δεν ξέρω κατά πόσο θα έστεκε. Δημιουργεί κατεστημένη κατάσταση. Ναι. Γιατί, εντάξει, δηλαδή να μην θεωρούμε ότι μόνο τα κακό κείμενα γίνονται στην Ελλάδα. Αν ένα μουσείο δεν απολύει ή δεν απαραίτούνται άνθρωποι, πώς θα πάρει καινούργιους. Είναι μοιραίο αυτό. Τώρα για τις ηλικίες, γιατί συζητήσαμε και πριν και εδώ με τα παιδιά του Παγουρίστας για τις ηλικίες. Εκεί δεν υπήρχε ηλικία στην ουσία κατάλληλη να κάνεις εθελοντισμό. Μπορεί εσύ να δεις το φως και να θέλεις 20 χρονών να πας να κάνεις εθελοντισμό. Γιατί μόλις τελείωσες το κολέγιο και θες να γνωρίσεις άλλες κουλτούρες, να γνωρίσεις Έλληνες, να γνωρίσεις Κουβανούς, ξέρω εγώ. Λοιπόν, δεν λέγανε ποτέ όχι. Ήταν αυτή η πιτσιρίκα δίπλα στον Έμερικ, δεξιά, ήταν Βρετανιδούλα. Ο Έμερικ κόντευε 70 χρονών. Εγώ ήμουνα εκείνη τη στιγμή 40, ας πούμε. Η άλλη κοπέλα δίπλα μου 55. Και ούτω καθεξής. Και τελικά γίναμε τόσο ωραία και τόσο δεμένη παρέα που δεν έχει καμία σημασία τι ηλικία είμαστε. Μάθαμε τόσα πολλά πράγματα από τον Έμερικ και εμείς με τη σειρά μας του μάθαμε πράγματα πίσω. Δώσαμε πράγματα πίσω. Δεν είχε ταξιδέψει, δεν είχε έρθει ποτέ στην Ελλάδα. Και του λέω, είναι δυνατόν να μην, εσύ τόσο μορφωμένος, ξέρεις τόσα πράγματα, ιστορία, και του πρόσφερα αυτό το ταξίδι και τρελάθηκε ο άνθρωπος. Ήρθε στην Ελλάδα και νόμιζε λέει ότι θα... Τώρα σας είπα για την εμπειρία που μεταφερόταν από τους πιο μεγάλους στους πιο μικρούς και τούμπαλιν βέβαια. Και περάσαμε τόσο ωραία, ειδικά στα διαλύματα που καθόμασταν ή μετά που τελείωνε η βάρδια και συζητάγαμε. Δεξιά στη φωτογραφία είναι η Ζωάννα από την Πολωνία, με την οποία, αν θέλετε το πιστεύετε, δεθήκαμε τόσο πολύ που δεν είχα τόσο δυνατή φιλία στην Ελλάδα. Με την Έμιλη το ίδιο, δεν είναι εδώ στη φωτογραφία. Με την Κατερίνα αυτή η κοπέλα αριστερά είναι η επικεφαλής, ας πούμε, όλων των εθελοντών όμως. Δηλαδή είχε στην ευθύνη της, τι να πω τώρα,
30, 60 επί 7, 400 εθελοντές. Εντάξει. Και παρόλα αυτά ήτανε, δηλαδή νόμιζες μιλάς στον φίλο σου. Ότι είναι ο άνθρωπος που είναι δίπλα σου. Τώρα, άλλη μια πολύ ενδιαφέρουσα, δηλαδή την οποία αξιοποίησα όσο μπορούσα περισσότερο, ήταν τα πάρτι που κάνανε αφενός για την ομάδα των εθελοντών, τα οποία μερικές φορές ήταν με κοκτέιλ, άλλες φορές ήταν με φαγητό, άλλες φορές ήταν ετήσιο, μπορεί να ήταν και 2 φορές το χρόνο, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Το άλλο ήταν ότι οργανώνανε περιοδικά μία έκθεση για όλους τους εργαζόμενους και όταν λέγαμε όλους τους εργαζόμενους εννοούσανε staff. Το staff περιλάμβανε και τους εθελοντές. Δεν υπήρχε διαχωριστική γραμμή. Ήτανε ένα και το αυτό. Υπήρχε μετά το ετήσιο πάρτι του προσωπικού, που και εκεί ας πούμε είχαμε την ίδια αντιμετώπιση όλοι, δωρεάν ποτά, φαγητά, τα πάντα όλα. Είναι δεξιά φωτογραφία, μάλιστα στο κεντρικότερο σημείο του μουσείου, εκεί που είναι ρεσεψιόν. Και βέβαια υπήρχε και το ότι συμμετείχες οποιαδήποτε στιγμή ήθελες, οποιαδήποτε στιγμή γινόταν, η μεγάλη συγκέντρωση του προσωπικού, όπου εκεί θα βγάζανε κάποιες ανακοινώσεις προφανώς, αλλά μπορούσες και εσύ να πάρεις θέση, μπορούσες και εσύ να ακουστείς και μπορεί η γνώμη σου να έπιανε τόπο. Είχες όμως αυτή την ευκαιρία. Δεν έχω ακούσει εγώ κάποια εταιρεία γενικά, τουλάχιστον εδώ στη χώρα μας, να υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Σου λέει στείλε email και τέλος πάντων. Στείλε στο πρωτόκολλο, πάρε αριθμό πρωτοκόλλου. Λοιπόν, αυτό είναι αριστερά, είναι ο κατάλογος στον οποίο συμμετείχα το 15 με 16, στην έκθεση που έγινε. Και δεξιά είχα δει ότι είχαμε το πληροφοριακό υλικό, ένα μικρό χαρτάκι, ας πούμε, Α4, το οποίο έλεγε Welcome to the DNA. Και σου λέγε το DNA είναι αυτό και αυτό και αυτό, αυτά περίπου σας είπα πριν, τόσα εκθέματα, κάνει αυτό και γίνω και τα άλλα. Και πιάνω την Κατερίνα κάποια στιγμή, λέω, κοίταξε, λέω, είδα ότι έχετε στα γερμανικά, στα ισπανικά, ξέρω, στα ιταλικά και αυτά. Λέω, προσφέρομαι. Άμα θέλεις να το φτιάξω. Και μου λέει, φτιάξω. Και δεξιά είναι το δικό μου, το οποίο δεν μπορώ να διεκδικήσω δικαιώματα. Όμως, εγώ το ξέρω, ότι μου δόθηκε ευκαιρία και το έκανα. Και είναι εκεί. Δηλαδή, πήγε ένας Έλληνας ο οποίος δεν ξέρει αγγλικά. Θέλω το ελληνικό τέτοιο. Θα πάρει αυτό που έφτιαξα εγώ. Μην με ρωτήσει κανείς γιατί έφυγα. Έφυγα με πάρα πολύ δυσκολία, αλλά έφυγα.